Ελληνική επιχειρηματικότητα 2.0 σε OT Forum εδώ στο μικρό χρηματιστήριο στο κέντρο της Αθήνας. Ένα πολύ ωραίο, υπερβολικά ωραίο θα έλεγα χώρο, ιδανικό για το επίπεδο των συζητήσεων τις οποίες πραγματοποιούμε από νωρίς το μεσημέρι σήμερα. Ήδη έχει απογευματιάσει για τα καλά και βέβαια οι συζητήσεις κορυφώνονται. Δίπλα μου, εδώ κοντά μου βρίσκεται ο Χρήστος Κολώνας. Γεια σου, Χρήστο. Γεια σου και πάλι, Νικό. Λοιπόν, και είναι μαζί μας, δεν ήρθες μόνος σου. Όχι. Ο κύριος Κώστας Αδαμόπουλος είναι ο CFO της εταιρείας Indracat. Και όταν λέμε Indracat, γεια σας, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Εννοούμε μια εταιρεία που ήταν μεγάλη και έχετε μεγαλώσει κι άλλο. Και μεγαλώνετε, από ό,τι καταλαβαίνουμε. Μεγαλώνουμε και γινόμαστε ακόμα μεγαλύτεροι και θα συνεχίσουμε να μεγαλώνουμε. Αυτό είναι καλό πράγμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά, πολύ όμορφο χώρο. Λίγο θέλω να αξιοποιήσω και την παλιά σας, τις προηγούμενες ιδιότητες σας τράπεζες στέλεχος και να μας δίνετε λίγο ένα κλίμα για το ποια είναι η εκτίμησή σας για την πορεία της ελληνικής οικονομίας. Βλέπουμε τα τελευταία στοιχεία της πορείας του ΑΕΠ, έχουμε την ανάκτηση επενδυτικής βαθμίδας, αν και στη μέση είναι και ο πληθωρισμός, είναι και το αγκάθι του χρέους. Ποια είναι η εκτίμηση σας? Θα με κυνηγάει πάντα το τραπεζικός χώρος, έτσι. Η αλήθεια είναι ότι η Ελλάδα είναι αυτή τη στιγμή σε ένα πολύ δυνατό momentum. Το λένε όλοι, είναι αλήθεια. Αντίθετα σε όλες τις προβλέψεις, τα τελευταία χρόνια έχει επιδείξει μια τακτικότητα και μια ανάπτυξη την οποία κανείς δεν περίμενε. Τα τελευταία χρόνια, το τελευταίο χρόνο βλέπουμε μια επιβράδυνση όσον αφορά το ρυθμό ανάπτυξης, ο οποίος είναι γύρω στο 2,3%, αλλά και πάλι είναι πολύ ψηλότερο σε σχέση με το 0,6% της Ευρωζώνης. Αυτή η επιβράδυνση, από ό,τι λένε τα στοιχεία, οφείλεται κυρίως στην ιδιωτική κατανάλωση. Και είναι λογικό, γιατί ο πληθωρισμός πια χτυπάει στην κατανάλωση. Αυτό το οποίο θα ήθελα να σταθούμε λιγάκι και θα γίνει λιγάκι μονότονος είναι ότι υπάρχει δυσανάλογη εξάρτηση της ελληνικής οικονομίας στην ιδιωτική κατανάλωση, όπως και στο τουριστικό προϊόν. Δηλαδή αυτό το οποίο μας όθησε όλα αυτά τα 3-4 χρόνια ήταν η ανάπτυξη της ιδιωτικής κατανάλωσης, ο τουρισμός. Υπάρχει ένα υποβόσκον, δεν το έλεγα πρόβλημα, μια δυσλειτουργία που έχει να κάνει με το επενδυτικό κενό. Το λέμε όλοι πια, είναι σαφές. Έχει να κάνει με το ότι οι επενδύσεις, και σαν πως το ΑΕΠ αν το δείτε, είναι σχεδόν μισές σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση ή ακόμα και με τους peers στο region. Αυτό το επενδυτικό κοινό δεν έχει να κάνει με τις δημόσιες επενδύσεις. Εκεί με το Ταμείο Ανάκαμψης, με το RRF, έχουν πέσει πολλά λεφτά, πολλές επενδύσεις. Υπάρχει έλλειμμα ιδιωτικών επενδύσεων και είναι κάτι το οποίο για μια χώρα με τα demographics που έχει, είναι κάτι που πρέπει να λύσουμε σιγά σιγά, γιατί είναι ο μοναδικός τρόπος για μακροχρόνια ανάπτυξη στο μέλλον. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο 10%, 14% αν θυμάμαι καλά, όταν η Ευρώπη είναι σχεδόν στο διπλάσιο. Αλλά για να είμαστε λιγάκι αισιόδοξοι, ήδη υπάρχουν σημάδια καλά. Το 19 ήταν στο 10%, τώρα έχει πάει στο 14%. Οι δημόσιες επενδύσεις, τα FDIs, οι ξένες επενδύσεις έχουν πάει στο 8 δις, σχεδόν έχουν διπλασιαστεί, οπότε, μια που είναι και εορταστικές περίοδος, ας το κρατήσουμε το θετικό και το αισιόδοξο ότι υπάρχει πρόβλημα, δεν είναι εμφανές ακόμα, αλλά υπάρχουν σημάδια αναβάθμισης. Προς αυτή την κατεύθυνση θα βοηθήσει προφανώς και η επενδυτική βαθμίδα, αν και ήταν ήδη στα spreads, ήταν ήδη priced in, είχαν ήδη τιμολογηθεί εδώ και 2 χρόνια. Καθυστέρησε γενικά η αναβάθμιση στην επενδυτική βαθμίδα, αλλά σίγουρα θα βοηθήσει, όχι τόσο όσον αφορά το κόστος, όσον αφορά το μείγμα των επενδυτών που θα βλέπουν πια την Ελλάδα, που θα είναι κάποιοι οι οποίοι θα είναι πιο, αυτό που λέμε εμείς, long only, κάποιοι πιο μακροπρόθεσμοι, που βλέπουν περισσότερο τη βιώσιμη ανάπτυξη και έρχονται για να μείνουν στις χώρες που επενδύουν. Τέλος, όσον αφορά τον πληθωρισμό, είχαμε ένα σοκ στις τελευταίες παγκοσμίως.
Ο πληθωρισμός που έρχεται από το supply side είναι ένα δύσκολος πληθωρισμός, αντιμετωπίζεται δύσκολα, αποκλιμακώνεται αργά, αλλά ήδη βλέπουμε ότι ήδη έχει αποκλιμακωθεί, οπότε πάλι ας είμαστε αισιόδοξοι και στην Αμερική και στην Ευρώπη. Ο πληθωρισμός πέφτει, αυτό θα φανεί και στις αποφάσεις των κεντρικών τραπεζών που περιμένουμε αύριο και μεθαύριο. Σίγουρα θα επηρεάσει τις αποφάσεις αυτές. Αλλά γενικά είμαι αισιόδοξος ότι και από άποψη πληθωρισμού είναι ένα πρόβλημα το οποίο θα λυθεί. Ναι, αλλά υπάρχει τώρα το φάρμακο για την καταπολέμηση του πληθωρισμού, που είναι τα επιτόκια, στα οποία αναφερθήκατε. Και τα οποία, επί της ουσίας, το φάρμακο έρχεται να χτυπήσει τον ασθενή, που είναι η οικονομία, που είναι οι επιχειρήσεις, με ένα υψηλό κόστος χρήματος, αυτό το οποίο βιώνεται, και ειδικά στις κατασκευές, που πρέπει να βρείτε και πολλά λεφτά προκειμένου, όχι μόνο λεφτά, και πολλά λεφτά για εγγυητικές επιστολές, προκειμένου να μπορέσετε να υλοποιήσετε τα πολλά έργα που έχετε αναλάβει. Λίγες, η αλήθεια είναι, καλές, μεγάλες εταιρείες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Πώς είναι η επιβίωση σε αυτό το περιβάλλον? Φαντάζομαι από τα χέρια σας περνάνε, γι' αυτό το λέω. Ναι, περνάνε και από τα χέρια μας και από την... Και είναι κάτι το οποίο βιώνουμε κάθε μέρα. Ειδικά τις εγγυητικές επιστολές είναι για μας. Έχω παρακολουθήσει και τον κύριο Εξάρχο που το λέει συχνά, που λέει ότι κάτι πρέπει να γίνει με τις εγγυητικές επιστολές. Λογικό, είναι ταβανιάς παντού, στις τράπεζες. Για τον κόσμο που δεν καταλαβαίνει, για μια κατασκευαστική εταιρεία το να συμμετάσχει σε ένα διαγωνισμό, δεν μπορεί να συμμετάσχει σε διαγωνισμό χωρίς να έχει εγγυητική επιστολή. Το πρόβλημα έγκυται στο ότι αυτή τη στιγμή έχουμε 4 συστημικές τράπεζες, συν άλλες 2, οι οποίες, ας πάρουν τις συστημικές τράπεζες, που έχουν ίδια κεφάλαια τα οποία είναι γύρω στα 6 δις. Οποιαδήποτε τράπεζα στον κόσμο δεν μπορεί να δώσει παραπάνω από 10%, ας πούμε, 15%, δεν έχει σημασία, ένα ποσοστό των 2 κεφαλαίων. Άρα έχει ένα limit στο exposure το οποίο μπορεί να έχει σε μια εταιρεία. Άρα, αυτή τη στιγμή δημιουργείται εποπτικά, αυτό γίνεται εποπτικό, δημιουργείται ένα ταβάνι, πάνω στο οποίο σε αυτό το ταβάνι θα έρθει να πέσουν 40 δις από το RRF. Άρα, όλα καλά να πάνε, οι συστημικές τράπεζες και γενικά το ελληνικό τραπεζικό σύστημα και άλλες τράπεζες δεν θα μπορούν να εξυπηρετήσουν κερδοφόρα υγιή έργα εξαιτίας αυτού του technicality. Εμείς έχουμε προτείνει κάποιες λύσεις, μην γίνουμε τώρα πολυτεχνικοί, μπορούν οι ασφαλιστικές π.χ. να παίξουν κάποιο ρόλο σε όλο αυτό. Ευελπιστούμε ότι σιγά σιγά θα έρθουν και οι ξένες τράπεζες, λόγω αυτό που είπαμε πιο πριν με την αναβάθμιση, αλλά θα ήταν καλό να μην περιμένουμε, να μην κάνουμε τώρα ευχέλαια και να κάνουμε κάτι πιο άμεσο, ίσως με την ασφαλιστική αγορά, να έχει ένα πιο ενεργό ρόλο σε αυτό. Άρα έχει να κάνει με το ότι είναι μικρός ο αριθμός των τραπεζών εδώ που μπορεί να δώσουν το συγκεκριμένο... Εγώ θα έλεγα ότι είναι 2. Δεν είναι κατά ανάγκη τόσο μικρές οι τράπεζες, όσο είναι μικρός αριθμός, όχι μικρές τράπεζες. Είναι οι επενδύσεις. Πολλές εγγυητικές. Είναι πολλές οι επενδύσεις, το οποίο είναι καλό. Καλό, είναι 40 δις, είναι πάρα πολλά. Και άρα δημιουργείται ένα τεχνικό πρόβλημα. Τώρα, όσον αφορά το κόστος δανεισμού, νομίζω ότι τον επόμενο χρόνο θα αρχίσουμε να βλέπουμε ήδη το consensus για την Ευρωπαϊκή, για την ECB είναι ότι θα έχουμε 5 με 6 rate cuts μέχρι το 2024, άρα τα επιτόκια θα πέσουν. Το ίδιο και στην Αμερική, αλλά λίγο αργότερα ίσως. Για την ECB θα ρίξει τα επιτόκια γιατί ήδη φλερτάρουμε με την ύφεση σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Η Γερμανία ήδη έχει μπει λιγάκι περισσότερο στην ύφεση και εκεί πέρα ο κατασκευαστικός τομέας έχει επηρεαστεί πάρα πολύ και το παρακολουθούμε. Τώρα για την κατασκευή, θα το έλεγα γενικότερα για τις ελληνικές επιχειρήσεις, δεν εμφανίστηκε κανένα πρόβλημα μέχρι τώρα. Και ο λόγος που δεν εμφανίστηκε αυτό το πρόβλημα δεν ήταν γιατί έγινε κάτι μαγικό, ήταν γιατί είχε προηγηθεί μια κρίση 10 χρόνων, όπου φυσικά όλοι οι ισολογισμοί των ελληνικών εταιριών είχαν εξυγιανθεί. Δηλαδή η ελληνική οικονομία δεν ήταν, και οι ελληνικές επιχειρήσεις δεν ήταν levered. Είχαν capital structures τα οποία δεν είχαν δάνεια πάνω. Οπότε γι' αυτό και δεν είδαμε και κόκκινα δάνεια εξάλλου, να έρχονται από την αύξηση των επιτοκίων.
Οπότε, σε αυτή τη χρονική περίοδο βγαίνουμε από μια δύσκολη περίοδο ελληνική επιχειρηματικότητα, όπου δεν σήκωσε το βάρος της αύξησης των επιτοκίων, μέχρι τώρα μια χαρά, και από εδώ και πέρα βλέπουμε ένα 2024-2025, το οποίο τα επιτόκια θα πέσουν. Οπότε νομίζω ότι ξεπεράσαμε το σκόμβολο γενικώς στις ελληνικές επιχειρήσεις, όχι μόνο για την κατασκευή. Τώρα, να πάμε λίγο πιο πολύ στα εταιρικά. Η Dragater ολοκλήρωσε την εξαγορά της Actor, ήταν ένα μεγάλο deal, θα λέγαμε στον κατασκευαστικό τομέα, αλλά και συνολικά στον επιχειρηματικό χώρο. Τι ακολουθεί από εδώ και πέρα, τόσο σε οργανωτικό επίπεδο, όσο και σε επίπεδο επιχειρηματικών δραστηριοτήτων? Έχουμε ένα πάντρεμα ταυτόχρονα, αλλά και παράλληλα έχουμε και κάποιες δραστηριότητες οι οποίες κτείνονταν παντού. Ναι, για μας με την ολοκλήρωση της χώνευσης του Actor, βασικά θεωρούμε ότι αποκτούμε εμπειρία σε αποκτούμε άξιες πρόσβαση σε τεράστια εμπειρία τεχνική και ένα αποτύπωμα γεωγραφικό, το οποίο εκτείνεται πέρα από την Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για 3.000 ανθρώπους, πάνω από 350 έργα, 5 δις ανεκτέλεστο έργο. Για μας είναι η μητέρα των μαχών. Σχεδιάζουμε έτσι την καινούργια εταιρεία, ώστε πέρα από τον παραδοσιακό μας ρόλο ως κατασκευαστική εταιρεία, να έχουμε και εστιάσουμε και στα SDIT, στις παραχωρήσεις, στο real estate, στην ενέργεια. Και θεωρούμε να το πάμε καλά. Είδαμε επίσης και τον CEO μετά την ολοκλήρωση της εξαγοράς. Το μετρό πάνω. Το μετρό, να δίνει βάση εκεί πέρα, ότι πρέπει να ολοκληρωθεί το μετρό της Θεσσαλονίκης. Πού βρίσκονται οι εργασίες? Είναι από τη στιγμή που αναλάβαμε, και ο κ. Εξάρχου ήταν πολύ explicit σε αυτό. Για μας το μετρό της Θεσσαλονίκης είναι ένα έργο ορόσημο, δεδομένου και των προβλημάτων που είχε όλα αυτά τα χρόνια. Οι εργασίες πάνε καλά. Θα ολοκληρωθεί το έργο εντός του 2024. Για μας είναι σημαντικό αυτό, να δοθεί στην πόλη. Θα είναι από τα πιο σύγχρονα μετρό στην Ευρώπη. Γενικά κάναμε μια προσπάθεια στα μεγάλα έργα, και το μετρό ήταν ένα από αυτά, να διοχετεύσουμε πάνω από 80 εκατομμύρια τον πρώτο 1,5 μήνα, έτσι ώστε να προχωρήσουν τα έργα όπως πρέπει στην καλή εκτέλεση. Άρα Νοέμβριο, οριστικά. Εσείς το λέτε, από την εταιρεία το πάτε πρώτα. Έτσι, μετά ακολούθησε υπουργός που το επιβεβαίωσε, και νομίζω ότι είναι κάτι που το περιμένει πάρα πολύ η πόλη της Θεσσαλονίκης, που αυτή την περίοδο έχει μια ταλαιπωρία και γκρινιάζει, και φυσιολογικά οι άνθρωποι, γιατί έπεσε και το flyover και δεν έχουν και άλλα μέσα μεταφοράς. Εδώ και πολλά χρόνια. Ναι, είναι προφανές. Από εκεί και πέρα, πέστε μας λίγο οι υπόλοιπα έργα στα οποία βρίσκεστε. Κοιτάτε και τον ΒΟΑΚ, ή κάνω λάθος? Τον κοιτάμε. Αυτή τη στιγμή, όπως είπαμε, έχουμε γύρω στα 350 έργα, τα οποία δεν θα κάνω μια εκτενή λίστα με τα έργα, τα οποία θα ήταν πολύ βαρετό το πρόγραμμα. Και έχετε μπει και είστε σταθερά και στον χώρο της ενέργειας, τον οποίο τον παρακολουθούμε, έτσι. Η ιστορία ΑΠΕ, αποθήκευση ενέργειας και όλοι αυτοί οι διαγωνισμοί, πόσο ψηλά είναι στις προτεραιότητές σας, δηλαδή τι σκέφτεστε να αναπτύξετε? Για μας είναι στρατηγικός πυλώνας, πέρα από τις λέξεις. Έχουμε πάνω από 100 πάρκα, σχεδόν 100 πάρκα αιωλικά, είτε αποθήκευσης είτε ηλιακά. Μιλάμε για 2,8 γίγα άδειες. Για να καταλάβετε, αυτά έχουν μια φάση εκτέλεσης, ένα πρόγραμμα εκτέλεσης μέχρι το τέλος της δεκαετίας. Θα χρειαστούν επενδύσεις τα οποία θα είναι πάνω από το 1 δις, αλλά εν πλήρη εκτελέση, για μας θα σήμαινε κάτι σαν 240 εκατομμύρια EBITDA παραπάνω. Άρα για 40, μας είπατε. 240. Τόσα gigabyte, άμα τα αναπτύξεις, αυτό είναι το pool. Για μας αυτή είναι η μαγιά. Αυτό είναι το στίχημα. Το στίχημα είναι να μπορέσουμε να αναπτύξουμε
όσο δυνατόν περισσότερα από αυτά τα projects, και προς αυτή την κατεύθυνση προσπαθούμε να δούμε σχήματα χρηματοδότησης συνεργειών, έτσι ώστε αυτή η μαγιά να γίνει πραγματικά τα επόμενα χρόνια να πάρει μορφή. Μία μνήμα για τα έργα αποθήκευσης. Ήδη έχουμε 100 ΜΒ που κερδίσαμε τον διαγωνισμό της ΡΑΕ. Είναι το επόμενο βήμα, η αποθήκευση. Υπάρχουν κάποια θέματα όσον αφορά το ρυθμιστικό. Είναι πολύ καινούριο πράγμα εξάλλου παγκοσμίως. Αλλά θέλουμε να είμαστε εκεί πέρα και είναι νέα τεχνολογία ούτως ή άλλως. Πολύ νέα τεχνολογία. Κανείς δεν ξέρει πώς θα είναι τον επόμενο χρόνο. Σωστό. Και χρειάζεται και ένα αριθμιστικό πλαίσιο. Γιατί αλλάζει. Θα μπείτε και σε άλλα ενεργειακά έργα. Βέβαια. Δηλαδή θα μπείτε σε κατασκευή διασυνδέσεων ή αγωγών ή οτιδήποτε άλλο. Τα κοιτάμε όλα. Τα κοιτάτε όλα, κάτι μαθαίνουμε από την αγορά τώρα, γι' αυτό και εμείς σας ρωτάμε γύρω-γύρω, μην νομίζετε. Και εμείς δημοσιογράφοι και προσπαθούμε γενικώς να χτίσουμε όσο μπορούμε καλύτερα την επικαιρότητα. Το ερώτημα είναι επίσης όλη αυτή η ιστορία του ανεκτέλεστου. Λοιπόν, διαβάζουμε εντυπωσιακά μεγέθη στον κλάδο. Εσείς τώρα που το βλέπετε και από την πλευρά και του ανθρώπου που παρατηρεί, εντάξει, δουλεύετε σε μια εταιρεία, αλλά παρακολουθεί τα θέματα και από μικροοικονομική σκοπιά. Είναι σημάδι ευρωστίας ή είναι τελικά μια φιλιά, μια πέτρα, η οποία Παναγιά μου πώς θα τελειώσει όλα αυτά τα έργα? Είναι υποχρέωση που λέει και ένας φίλος μου. Όχι, καταρχήν το ανεκτέλεστο, άμα θέλετε, αποτυπώνει και τη δίψα της χώρας για μεγάλα έργα. Αυτό είναι αυτό που είπατε στην αρχή, ότι διψάμε για επενδύσεις. Η παρατήρηση ότι έχουμε λίγες ιδιωτικές επενδύσεις είναι κάτι που δεν ακούγεται και δεν το παρατήρησα τη στιγμή που το είπατε, το φύλαγα για αργότερα. Είναι κάτι το οποίο δεν το παρατηρούν πολύ δημοσίως. Εδώ ζούμε και λίγο σε μια περίοδο ευδαιμονίας, ότι επενδύσεις έρχονται. Για την ώρα οι δείκτες, αν δούμε για παράδειγμα τα στοιχεία του προϋπολογισμού, ακόμα θα έλεγα και για τις δημόσιες επενδύσεις, θα δούμε ότι ο στόχος του προϋπολογισμού ξεκίνησε φέτος με 17-18% επενδύσεις και θα κλείσει σε μονοψήφιο το 2023. Άρα, πολύ ωραία το βάζουμε, γιατί τώρα έχουμε προϋπολογισμό αυτή τη βδομάδα που θα βάλουμε πάλι ένα 15-16 και είναι σαν τα φορολογικά έσοδα που λέγαμε παλιά, ποτέ δεν τα εισπράταμε. Το ίδιο θα γίνει και με τις επενδύσεις, ποτέ δεν τις εκτελούμε. Νομίζω ότι έχει να κάνει και με αυτό που λέμε το crowd out, δηλαδή οι δημόσιες επενδύσεις υπάρχουν. Είναι εκεί, είναι πολλές. Αλλά σε ένα μεγάλο βαθμό ακόμα οι ιδιωτικές επενδύσεις είναι πάρα πολύ λίγες. Αν δεν κάνουμε κάτι σε αυτό, το οποίο είναι το core για μας και ως γενιά και για τα παιδιά μας, δεν κάνουμε κάτι σε αυτό, η ιδιωτική κατανάλωση και ο τουρισμός δεν θα είναι εδώ για πάντα. Το ανεκτέλεστο, για να έρθω πάλι είναι πέρα από τη δίψα, είναι και κάτι άλλο. Είναι ικανή, είναι αναγκαία, αλλά δεν είναι ικανή συνθήκη. Άμα το δούμε από πλευρά ενός κατασκευαστικού μήλου, είναι αναγκαία, αλλά όχι ικανή. Ικανή είναι να έχεις ένα project τα οποία έχουν ένα υγιές κερδοφόρο margin, να έχεις ένα capital structure το οποίο να είναι καλό. Εμείς, ας πούμε, έχουμε debt, άμα δείτε το χρέος που έχουμε ως ποσοστό του ανεκτέλεστου είναι πάρα πολύ χαμηλό. Γενικά, τα υγιή κερδοφόρα έργα είναι τα έργα και τα οποία εκτελούνται στην ώρα τους. Το στην ώρα τους είναι, επειδή είμαστε γενιά, εγώ τη λέω γενιά, και είμαστε μεγαλύτεροι, γενιά του μνημονίου, εμείς έχουμε μάθει ποιος θα μου κάνει deliver. Τη διαδικασία, το έργο. Παλιά λέγαμε με μνημονιακά μέτρα. Τώρα είναι ποιος θα μου κάνει deliver το έργο. Λοιπόν, η Ιντρακάτη βεβαίως και ο Άκτορ ότι κάνουν κανονικά τη δουλειά και θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πολύ που είχαμε αυτή τη συζήτηση. Ευχαριστώ θερμά, κυρία Αδαμόπουλε. Κύριε Κολώνα, θα συναντήσουμε πάλι, στη συνέχεια. Πάμε λοιπόν για ένα διάλειμμα. Αμέσως μετά συνεχίζει μια ακόμα ενδιαφέρουσα συζήτηση. Εδώ πάντα, στο μικρό χρηματιστήριο, στο κέντρο της Αθήνας, στο OT Forum. Είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι σήμερα που εγκαινιάζουμε τη μονάδα παραγωγής μηχανημάτων ανταποδοτικής ανακύκλωσης στην Ελλάδα. Συγχαρητήρια στην Envipco, συγχαρητήρια
στην Τεξάν για την πρωτοβουλία σας να δημιουργήσετε αυτήν την μονάδα εδώ πέρα στην πατρίδα μας. I look forward to seeing more of these Envipco machines around the country. Τώρα πλέον είμαι πιο ικανοποιημένος αφού δημιουργήθηκε στην Ελλάδα η πρώτη μονάδα παραγωγής μηχανημάτων ανακύκλωσης υψηλής τεχνολογίας. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι πρωτοπόρο γιατί πέρα από το ποσό είναι 1 εκατομμύριο ευρώ στους τομείς της παιδείας, του περιβάλλοντος, της τοπικής κοινωνίας και της υγείας. Ο κόσμος αλλάζει. Το σήμερα θέλει όραμα, στρατηγική και σωστές κινήσεις. Κινήσεις που σε βοηθούν να μεγαλώσεις. Η Παγκρίτια Τράπεζα υποδέχεται το δίκτυο της HSBC. Αυτό είναι μόνο η αρχή. Παγκρίτια Τράπεζα. Μεγαλώνουμε μαζί.